τελευταία πρόβα πριν το τριήμερο φεστιβάλ χορευτικών που διαδραματίζεται στην Κέρκυρα. Πολλές ώρες πρόβα. Κρύο. Γι' αυτό κοιτάω τόσα ρούχα. Εγώ προσωπικά έχω κρυώσει. 6 ώρα που τις 2 non-stop. Σίγουρα θα πάει μέχρι τις 10. Έχουμε τα τελευταία χορευτικά σήμερα. Και από αύριο ξεκινάμε. Τι υπέροχη ώρα να τελειώνεις μία πρόβα από τις 2 που ξεκίνησε και η ώρα να είναι 11.30. Πρώτη μέρα του φεστιβάλ, 22 Μαρτίου. Περιμένουμε σιγά σιγά να αρχίσουμε. Εμείς ήρθαμε λίγο νωρίτερα γιατί έπρεπε να κάνουμε πρόβα να τεστάρουμε μερικά κομμάτια. Η διάθεση πολύ καλή. Φαίνεται να έχει κόσμο. Τώρα θα δείξει. 25ο Φολκλωρικό Φεστιβάλ Λαοδάμας 2024. Ημέρα πρώτη. Φτάνουμε στο χώρο του θεάτρου. Βλέπουμε να γίνονται οι τελευταίες πρόβες. Και πάμε να δούμε τι έχουν να πούνε οι μουσικοί για το φεστιβάλ. Δήλωση όσον αφορά το φεστιβάλ. Όλα πολύ ωραία. Λίγο κρύο κάνει βέβαια. Κάνει λίγο, Κάνει λίγο. Εντελώς αυθόρμητα λέω ότι δεν ξέρω πάντα 4, διότι είμαι από την αρχή της εβδομάδας, από το πρωί μέχρι τις 11 το βράδυ και μέχρι το σπίτι μου. Θέλω μια πολύ αυθόρμητη δήλωση για το φεστιβάλ. Καλή υπομονή. Σας κυρία Θωμαή, μια αυθόρμητη δήλωση για το φεστιβάλ. Όλα θα πάνε χάρη. Εσύ φίλε. Όλα θα πάνε τέλεια. Άντε καλά. Όλα θα πάνε καλά. Δύσκολα ήταν, αλλά βγάλαμε. Εντάξει. Fuck you. Yes. Έξω. Ξεκινάμε. Άστε τις καθρέφτες. Προχωράτε. Τσικαθρέφτες. Σήκω Κώστα. Άντε πάμε. Τελευταίες πινελιές και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Τα χορευτικά έχουν αρχίσει σιγά σιγά να εισέρχονται στα παρασκήνια. Το άγχος παίζει πρωταγωνιστικό ρόλο, αλλά η χαρά και ο ενθουσιασμός στα πρόσωπά τους νομίζω πως τα νικάει όλα. 45 χορευτικά, μια τεράστια συμμετοχή με πάνω από 1.000 χορευτές πλαισιώνουν αυτό το τριήμερο φεστιβάλ χορευτικών και αισθάνομαι ιδιαίτερα χαρούμενος που βλέπω μέσα σε αυτόν τον αριθμό των 1.000 χορευτών παιδιά σε μικρές ηλικίες που αγαπούν το χορό και τη μουσική αυτού του είδους, όχι TikTok. Ας απολαύσουμε λοιπόν μαζί
τα πλάνα και τις στιγμές που μπόρεσα να τραβήξω από τα περισσότερα χορευτικά της πρώτης ημέρας του φεστιβάλ Λαοδάμας 2024. Όλα πάνε κατευχήν. Δεν έχουν μείνει πολλά χορευτικά. Βρίσκομαι αυτή τη στιγμή στα καμαρίνια. Παίζει ο άλλος ο Χριστός. Πώς μας φάνηκε? Τζάμπα λεφτά είσαι, τζάμπα λεφτά. Πώς μας φάνηκε? Η πρώτη μέρα. Μαγικά, που έλεγε μια ψυχή. Μαγικά.
Εσύ. Τέλειο. Η πρώτη μέρα, πώς φάνηκε? Λέγε σένα, λέγε. Πες. Πώς πήγε η πρώτη μέρα? Εξαφανίσω αστροναύτη. Αστροναύτη. Αισίως λοιπόν τελειώνει η πρώτη μέρα. Ένα τεράστιο μπράβο σε όλους τους χορευτές, μικρούς και μεγάλους, που ρίχνουν τόση δουλειά, και εννοείται τους χοροδιδασκάλους που κρατούν την ταυτότητα της Ελλάδας ψηλά. Μείνει συντονισμένος γιατί έρχονται άλλα 2 επεισόδια από τις επόμενες 2 ημέρες του φεστιβάλ, οι οποίες σου υπόσχομαι κρύβουν πάρα πολλές εκπλήξεις. Τι του πες? Ναι. Να σου κάνει αυτόγραφο? Ναι.